Καλούμε στο βήμα τον Λευθέρη Νικολάου Αλαβάνο, Ευρωβουλευτή του ΚΚΕ, για την παρέμβασή του με θέμα «Κοινή πολιτική ασφάλειας και άμυνας Ευρωπαϊκής Ένωσης, εργαλείο υπεριαλιστικών πολέμων για το μοίρασμα αγορών και σφαιρών επιρροής με ανυπολόγιστες συνέπειες για τους λαούς». Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, η Κοινή Εξωτερική Πολιτική και Πολιτική Ασφαλείας, η λεγόμενη ΚΕΠΑ, και ο επιχειριακός της Βραχίωνας, η Κοινή Πολιτική Ασφάλειας και Άμυνας, κατοχυρώθηκαν από τη συνθήκη του Μάστριχτ και αποτελούν εκείνο το εργαλείο της Υπεριαλιστικής Ευρωπαϊκής Ένωσης για την επιθετική εξυπηρέτηση των μονοπωλιακών συμφερόντων της, με επίκεντρο τον έλεγχο πρωτοπαραγωγικών πηγών, ενεργειακών δρόμων, την κυριαρχία στις αγορές, τη γεωπολιτική επιρροή. Σήμερα βρισκόμαστε σε νέα φάση. Φάση που σηματοδοτείται από τον υπεριαλιστικό πόλεμο στην Ουκρανία. Η απαράδεκτη εισβολή της Ρωσίας, η όξυνση των ενδοϊμπεριαλιστικών ανταγωνισμών με τις ΗΠΑ, το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και η διαπάλη ΗΠΑ και Κίνας για την πρωτοκαθεδρία στο διεθνές υπεριαλιστικό σύστημα, ενισχύουν την τάση για συγκρότηση ισχυρής αυτοτελούς πολεμικής μηχανής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ και χρόνια δημιουργούνται οι απαιτούμενοι μηχανισμοί, προκειμένου να ανταποκριθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση στην ανάγκη των ομίλων της να μην μείνουν πίσω στο διεθνή καπιταλιστικό ανταγωνισμό. Ήδη έχουν μπει ισχυρές βάσεις και ο σχεδιασμός επιχειρείται να αναπτυχθεί παραπέρα εν μέσω σφοδρών αντιθέσεων ανταγωνισμών. Δεν έχει καταληχθεί ακόμη ποια τελικά κράτη-μέλη και σε ποιο βαθμό θα τον υλοποιήσουν, ποια κράτη-μέλη θα διαφοροποιηθούν προσβλέποντας περισσότερο στο ΝΑΤΟ. Βεβαίως, φίλες και φίλοι, 22 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μέλη του ΝΑΤΟ. Από τα υπόλοιπα 5, τα 4 είναι ενταγμένα στο νατοϊκό προθάλαμο, το λεγόμενο Συνεταιρισμό για την Ειρήνη. Με τη σύμπραξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναπτύχθηκε το νατοϊκό σχέδιο για τους πολυεθνικούς σχηματισμούς μάχης, τα battle groups που λέμε, στις Βαλτικές χώρες, στην Πολωνία, ενώ με τις πρόσφατες αποφάσεις της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ και σε Ρουμανία, Βουλγαρία, Σλοβακία και Ουγγαρία, παίζοντας κεντρικό ρόλο στην ευρωατλαντική περικύκλωση της Ρωσίας. Στην έκθεση της ΚΕΠΑ για το 2021 σημειώνεται η ανάγκη φυσικής παρουσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην περιοχή της Ανατολικής Γειτονίας, δηλαδή σε χώρες μη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως η Ουκρανία. Βεβαίως, οι σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΝΑΤΟ έχουν αντιφατικά στοιχεία. Από τη μια, εκτιμάται η ανάγκη συνεργασίας απέναντι σε κοινούς στρατηγικούς αντιπάλους, όπως η Ρωσία και η Κίνα. Από την άλλη, εκφράζονται οι αντιθέσεις ανάμεσα στα συμφέροντα των μονοπωλίων, η διαφοροποίηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κρατών μελών από τη ΣΥΠΑ, το ΝΑΤΟ. Στο έδαφος αυτό, η Ευρωπαϊκή Ένωση επιδιώκει να αποκτήσει και δικές της στρατιωτικές δυνατότητες, ώστε να μπορεί να αναπτύσσει αυτοτελή δράση για την προώθηση των συμφερόντων των δικών της μονοπωλίων, εκεί που διεξάγεται, παραδείγματος χάρη, η διαπάλη μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας, στον Ινδοειρηνικό, αλλά και σε άλλα μέρη, στην Αραβική Χερσόνησο, στον Περσικό Κόλπο, στην Υποσαχάρη Αφρική. Με τη συνθήκη της Λισαβόνας, δημιουργήθηκε το πλαίσιο που επιτρέπει την ένταση της στρατιωτικοποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον πολλαπλασιασμό των στρατιωτικών μηχανισμών της, τη διεξαγωγή αυτοτελών υπεριαλιστικών επεμβάσεων ανά την Ιφίλιο για τα δικά της συμφέροντα, χωρίς βέβαια και την ανάγκη της συμφωνίας όλων των κυβερνήσεων των κρατών μελών, το λεγόμενο δηλαδή μηχανισμό διαρδρωμένης συνεργασίας. Με την παγκόσμια στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 2016, ενισχύθηκε αποφασιστικά το πλαίσιο διεξαγωγής των υπεριαλιστικών της επεμβάσεων, με κατευθύνσεις για χρήση όλων των μέσων, στρατιωτικά και αστυνομικά, δικαστικά, εμπορικά, λεγόμενα αναπτυξιακά κονδύλια και βεβαίως την επίκληση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στην έκθεση εφαρμογής της ΚΕΠΑ, που εκρήθηκε το Γενάρη του 2020, θεμελιώνεται η ικανότητα της Ένωσης να ενεργεί μόνη της όταν διακυβεύονται τα συμφέροντά της. Τίθενται νέοι τομείς, όπως ανάπτυξη στρατιωτικής τεχνολογίας, αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης και της ρομποτικής, μέσω και του Ευρωπαϊκού Ταμείου Άμυνας, ύψους 5 δισεκατομμυρίων ετησίως, αλλά και ενίσχυση της λεγόμενης στρατιωτικής αυτονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την ικανότητα ανάπτυξης στρατιωτικών δυνάμεων στην περιφέρεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λαμβάνοντας υπόψη, όπως αναφέρεται σε άλλες αποφάσεις, την εμφάνιση αυταρχικών ηγετών, βίαιων μη κρατικών παραγόντων, αλλά και βεβαίως λαϊκών διαδηλώσεων διαμαρτυρίας. Αυτή είναι, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, η λεγόμενη ολιστική αντίληψη των στόχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συμμετοχή στους ενδοϊμπεριαλιστικούς ανταγωνισμούς με Ηνωμένες Πολιτείες, Κίνα, Ρωσία, αλλά πάνω απ' όλα τσάκισμα της εργατικής τάξης και του κινήματός της και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και έξω από αυτήν.
Γι' αυτό τον στόχο, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πλέον στα χέρια της μια γιγάντια εργαλειοθήκη. Διατηρεί καταρχάς 18 πολιτικοστρατιωτικές αποστολές ανά την Ιφίλιο. Έχει πλέον συγκροτήσει τη μόνιμη διαρθρωμένη συνεργασία, την ΠΕΣΚΟ, στην οποία συμμετέχουν 25 από τα 27 κράτη-μέλη, έχουν πάνω από 40 σχηματισμούς πολεμικούς, ενώ στα πλαίσια της ΠΕΣΚΟ έχουν διασυνδεθεί και το ΝΑΤΟ και οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία και ο Καναδάς. Και βεβαίως είναι και οι επιμέρους στρατιωτικές συμμαχίες στο περιθώριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως για παράδειγμα η Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία Επεμβάσεων με επικεφαλή στη Γαλλία ή το Κοινό Εκστρατευτικό Σώμα με τη συμμετοχή χωρών της Βόρειας Ευρώπης, της Σκανδιναβίας, με επικεφαλής τη Μεγάλη Βρετανία παρά το Brexit. Είναι η Νόρντεφκο και η Joint Army Command στη Σκανδιναβία. Με το ξέσπασμα του πολέμου στην Ουκρανία, συγκροτήθηκαν άλλοι δύο σχηματισμοί μάχης, battle groups, και αναπτύχθηκαν στις χώρες που σημειώσαμε παραπάνω. Συγκροτήθηκε η δύναμη ταχείας επέμβασης 5.000 στρατιωτών, που αποτελεί τον πυρήνα του Ευρωστρατού. Με την δε λεγόμενη στρατηγική πηξίδα για τη στρατηγική αυτονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τίθενται νέα σκληρά χαράτσια για τους λαούς, με απέτηση για πρόσθετο 2% του ΑΕΠ για τη στήριξη της ΠΕΣΚΟ, των στρατιωτικών αναγκών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παλιών και νέων ταμείων, όπως και το ψευδεπίγραφο Ευρωπαϊκό Μηχανισμό για την Ειρήνη, από τον οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση αγόρασε τον πολεμικό εξοπλισμό για να συνδράμει μέσα σε εισαγωγικά την Ουκρανία. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, 30 χρόνια μετά την υπογραφή της συνθήκης του Μάστριχτ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή η διακρατική καπιταλιστική ένωση, αναδύει από παντού τη μυρωδιά σαπίλας της εκμετάλλευσης, της φτώχειας, του υπεραλιστικού πολέμου, της προσφυγιάς. Μαζί με τις Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ, δεν διστάζουν να διεξάγουν τεράστια εγκλήματα κατά των λαών για το κέρδος των ομίλων τους, στο όνομα δήθεν της δημοκρατίας, της ελευθερίας, με απαράδεκτα προσχήματα για χημικά όπλα, εθνοκάθαρση και άλλα. Όπως η επέμβαση που διέλυσε τη Ιουγκοσλαβία πριν 23 χρόνια, οι επεμβάσεις σε Αφγανιστάν, Ιράκ, στη Συρία, ο διαμελισμός της Λιβύης. Τα εγκλήματά τους αυτά δεν διαγράφονται από τα νέα εγκλήματα που διεξάγουν άλλοι υπεριαλιστές σε βάρος άλλων λαών. Αθρίζονται όλα μαζί στις μαύρες σελίδες της ιστορίας της ανθρωπότητας. Ναι, η κοινωνία όμως της πραγματικής δημοκρατίας, της ειρήνης και της αλληλεγγύης μπορεί να χτιστεί. Μπορεί να χτιστεί όμως μόνο μεταξύ λαών που θα έχουν αποτινάξει από πάνω τους σε κάθε χώρα την καπιταλιστική εκμετάλλευση, θα κρατούν οι ίδιοι στα χέρια τους τα κλειδιά της εξουσίας και της οικονομίας. Έτσι θα οικοδομήσουν σχέσεις αμοιβαίου ωφέλους και αλληλεγγύης, αποδεσμευμένοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από το ΝΑΤΟ, από κάθε υπεριαλιστική συμμαχία. Ευχαριστώ.